Μέχρι να πάρει μπρος το TikTok. Καλησπέρα σε όλους όσοι συνδέονται σιγά σιγά. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πλεονεκτήματα που έχει η ψηφιακή ψυχολογία, η επιστήμη CSI, και ένα από τα πιο βασικά πλεονεκτήματα είναι η κατανόηση, η βαθιά κατανόηση του εαυτού μας στην ουσία. Όταν γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τον εαυτό μας, είναι και πολύ πιο εύκολο να κατανοήσουμε και τους ανθρώπους που είναι γύρω, αλλά γενικότερα να κατανοήσουμε και τους κανόνες της ζωής. Χωρίς να μας το πει κανένας. Δηλαδή όσο πιο περισσότερο γνωρίζεις τον εαυτό σου, τόσο περισσότερο σου έρχεται αυτή η κατανόηση. Το πώς λειτουργεί όλη η δημιουργία. Το μόνο που θα πρέπει να κάνεις είναι να ασχοληθείς με τον εαυτό σου. Τόσο απλά. Αν ασχοληθείς με τον εαυτό σου, τότε η ζωή σου θα αρχίζει να αλλάζει προς το καλύτερο. Καλησπέρα. Οι περισσότεροι όμως περιμένουν τις αλλαγές να συμβούν έξω από αυτούς. Πρώτα οι αλλαγές να δουν εξωτερικά, δηλαδή ασχολούνται με τον εξωτερικό τους κόσμο οι περισσότεροι. Καλησπέρα. Ενώ στην ουσία θα πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας προς τα μέσα μας και να ασχοληθούμε με τον εσωτερικό μας κόσμο. Όταν θα γνωρίσουμε τον εσωτερικό κόσμο, τότε θα αρχίσει να αλλάζει και η πραγματικότητά μας. Και ο λόγος που συμβαίνει είναι πάρα πολύ απλά, επειδή αρχίζει να εξελίσσεται η συνείδησή μας. Καλησπέρα. Και μετέπειτα θα αρχίσετε να παρατηρείτε ότι μειώνεται γενικά μέσα σας
η ένταση. Γιατί τα συναισθήματα που βιώνουμε σε καθημερινή βάση, τα περισσότερα έχουν αρνητικό χαρακτήρα. Έτσι, θα το έχετε παρατηρήσει. Ότι ο νους είναι προγραμματισμένος πρώτα να βλέπει την αρνητική πλευρά των πραγμάτων και πολύ σπάνια, έτσι, η προσοχή του είναι στραμμένη προς το να βλέπει τα πράγματα από την θετική τους εκδοχή. Στην ουσία αυτό που λέμε η ηθική, δηλαδή το εγώ, είναι αυτό που μας εμποδίζει στην ουσία να έχουμε στη ζωή μας αυτά που θέλουμε. Είτε στο κομμάτι το υλικό, είτε στο κομμάτι των σχέσεων, έτσι, μεταξύ των ανθρώπων. Καλησπέρα. Γιατί οι σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων είναι ένα πάρα πολύ βασικό, έτσι, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή του ανθρώπου, οι σχέσεις ανάμεσα στους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Μπορούμε να πούμε ότι όλη η ζωή μας βασίζεται στις σχέσεις ανάμεσα στους ανθρώπους. Πάντοτε, δηλαδή, σε καθημερινή βάση χτίζουμε σχέσεις στην ουσία, έτσι δεν είναι? Και όσο πιο ποιοτική θα είναι αυτή η συναναστροφή με τους ανθρώπους, και όταν λέω ποιοτική, περισσότερο αυτό που σας είπα και στην αρχή, ότι όταν δεν μας αρέσει κάτι στον άλλον άνθρωπο, θα πρέπει να σκεφτούμε, είμαστε τόσο τέλειοι που βρίσκουμε τα ελαττώματα του άλλου νου? Μήπως θα πρέπει να δούμε τι έχουμε εμείς που θα μπορούσε να βελτιωθεί, παράδειγμα. Αλλά είναι μια εργασία η οποία κάπως έχει ένα δυσάρεστο τόνο, θα λέγαμε. Διότι κανείς δεν θέλει να παραδεχτεί τα ελαττώματά του. Έτσι δεν είναι? Να τα ψάχνει, να τα αναλύει. Αν κάθε φορά όταν εντοπίζετε τον εαυτό σας, πιάνετε τον εαυτό σας ότι βρήκατε κάτι αρνητικό στον άλλον άνθρωπο, ξεκινήστε να ψάχνετε μέσα σας τι αρνητικό έχετε εσείς. Δηλαδή γίνετε κριτής του εαυτού σας. Μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ασχολία, η οποία σίγουρα η ώρα θα περάσει επικοδομητικά εκείνη τη φάση της ημέρας. Έτσι. Και μπορεί να έχει και κάποια κατάληξη αρκετά ευχάριστη. Ενώ με τα συμπεράσματα και όλα αυτά. Καλησπέρα σας και από μένα. Ή περιμένουμε να αλλάξει άλλο άτομο τον κόσμο. Εννοείται ότι περιμένουμε οι άλλοι να αλλάξουν, δεν αλλάζουμε εμείς επειδή περιμένουμε να αλλάξουν πρώτα οι άλλοι, αυτό λέτε? Στην ουσία αυτό που μας εμποδίζει περισσότερο, θα έλεγα, είναι η κατανόηση το πώς λειτουργεί γενικότερα όλος αυτός ο μηχανισμός των συναισθημάτων, δηλαδή πώς εκδηλώνονται, πώς δημιουργούνται τα συναισθήματα, ποια είναι η βάση τους, ποια είναι τα χαρακτηριστικά που έχει κάθε προσωπικότητα, το εγώ δηλαδή της κάθε προσωπικότητας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν γνωρίζεις ότι το εγώ σου, το πρόγραμμα του νου σου λειτουργεί με έναν συγκεκριμένο τρόπο, πολύ απλά κατανοείς ότι σε αυτόν δεν μπορείς να κάνεις απολύτως τίποτα.
Είναι σαν να περιμένετε, παράδειγμα, να έχετε αγοράσει ένα τηλέφωνο το οποίο έχει το λειτουργικό σύστημα, παράδειγμα, της Android. Ωραία. Τα πάρουμε τα πράγματα απλά. Δηλαδή είναι τα iPhone, έτσι. Έχουν το δικό τους λειτουργικό σύστημα και τα τηλέφωνα τα Android. Έτσι. Είναι σαν να έχετε αγοράσει ένα τηλέφωνο που έχει λειτουργικό Android και περιμένετε, έτσι, να δείτε, ας πούμε, μέσα το λειτουργικό του που έχει το iPhone. Έτσι, είναι αδύνατον αυτό το πράγμα. Ωραία. Κάπως έτσι είναι και με τις προσωπικότητες. Δηλαδή, θα πρέπει να γνωρίζεις πώς λειτουργεί αυτό το λειτουργικό, δηλαδή η προσωπικότητά σου συγκεκριμένα. Και αν φυσικά γνωρίζεις πώς λειτουργούν όλα τα προγράμματα όλων των προσωπικότητων, θα μπορούσαμε να πούμε ότι μετέπειτα σταματάνε όλες οι αντιρρήσεις σου και οι διαμάχες. Δεν έχεις ερωτήματα μετά από κανέναν. Δεν περιμένεις από κανέναν απαντήσεις. Δεν έχεις ερωτήματα βασικά εσύ εξ αρχής και πολύ απλά ζεις στον κόσμο αρμονικά. Δηλαδή καταλαβαίνεις για ποιο λόγο συμβαίνει η κάθε κατάσταση. Αρχίζεις να βλέπεις πίσω από τις συμπεριφορές των ανθρώπων και τα γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή σου την αιτία. Πώς εκδηλώθηκε. Δηλαδή όλη αυτή τη σειρά που εκδηλώθηκε ένα πρόβλημα, να το πούμε έτσι. Είναι πάρα πολύ ευχάριστη όλη αυτή τέλος πάντων η κατανόηση, δηλαδή αν κάποιος έρθει σε αυτή την κατανόηση, διότι μετέπειτα σταματάς σιγά σιγά να ανοίγεις το στόμα σου με το παραμικρό. Έτσι, γιατί κάθε προσωπικότητα έχει το δικό της λόγο να ανοίξει το στόμα της και να πει τα δικά της θέλω. Τις δικές της απαιτήσεις, δηλαδή η κάθε προσωπικότητα έχει τις δικές της απαιτήσεις από τον κόσμο. Αυτό είναι στάνταρ. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα σε αυτό. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε, το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να κατανοήσουμε ποια είναι η σειρά, από πού προέρχεται αυτό, πώς εκδηλώνεται. Πρώτα αλλάζουμε εμείς και έπειτα σιγά σιγά παρασύρονται και οι άλλοι. Στην ουσία δεν είναι ότι οι άλλοι παρασύρονται. Επειδή δεν σας αγγίζει πλέον αυτό το πράγμα, δεν σας τριγκάρει, δεν σας εκνευρίζει αυτό που βλέπετε στον άλλον, οπότε και οι άλλοι, γιατί και οι άλλοι είναι προγράμματα του νου. Καταλάβατε, δηλαδή όλα είναι προγράμματα και τα προγράμματα έχουν μία αλληλεπίδραση μεταξύ τους. Έτσι, το δικό μου το πρόγραμμα του νου έχει αλληλεπίδραση με το πρόγραμμα του νου κάποιου άλλου ανθρώπου. Ωραία. Γι' αυτό και βρισκόμαστε σε αυτή την πραγματικότητα. Και σε αυτή την πραγματικότητα υπάρχουν όλων των λογιών προγράμματα. Το θέμα είναι εσύ, αν θέλεις να βιώνεις έτσι ευτυχία στη ζωή σου και να εξελίσσεσαι, είναι ευχάριστο το εγώ να βρίσκεται σε ένα πρόγραμμα του νου το οποίο προσφέρει ένα αμοιβαίο συμφέρον. Έτσι, γιατί στην ουσία είναι ένα αμοιβαίο συμφέρον. Καλησπέρα. Δεν έχει κάτι το κακό το πρόγραμμα του νου, δηλαδή αυτό που περιέγραψα μόλις τώρα. Απολύτως κανένα κακό δεν υπάρχει στο να θέλει το πρόγραμμα του νου, έτσι, συγκεκριμένα πράγματα. Ο σκοπός είναι να κατανοήσετε, να πιάσετε δηλαδή αυτά τα προγράμματα, να κατανοήσετε ποια είναι αυτά τα προγράμματα, ώστε να μπορείτε να επεμβαίνετε. Έτσι. Πριν αυτά τα προγράμματα μπουν σε ισχυρή λειτουργία, να το πούμε έτσι.
Το πιο βασικό θα έλεγα είναι κάποιος να κατανοήσει την νοοτροπία του νου των προγραμμάτων αυτών. Δηλαδή ποια είναι η νοοτροπία τους. Και αυτό μπορεί να το κατανοήσουμε μόνο εφόσον κατανοήσουμε πώς λειτουργεί ο νους. Δηλαδή πού βρίσκεται αυτή η προσωπικότητα μέσα μας, το εγώ δηλαδή. Στην ουσία η προσωπικότητα είναι το εγώ. Το που λέμε προσωπικότητα είναι το εγώ. Αν το θέλετε, εκεί θα σταματήσουμε, το εγώ. Ωραία, προσωπικότητα. Οπότε έχουμε την προσωπικότητα, έχουμε τη λογική, έτσι, η οποία στην ουσία κουμαντάρει, κάνει κουμάντο, χειρίζεται θα λέγαμε, το νου. Καταλάβατε? Όταν ο νους είναι ανήσυχος, είναι όπως αν θυμάστε καλά που σας είχα δείξει το διάγραμμα που είχαμε από τη σχολή, με το άλογο και τον αμαξά και την προσωπικότητα που βρίσκεται, που είναι ο επιβάτης μέσα στην άμαξα, και ο αμαξάς που είναι, στην ουσία ο αμαξάς είναι η λογική, είναι αυτό το κουμάντο που κάνει. Καλησπέρα. Και το άλογο είναι ο νους. Όταν είναι ανήσυχος ο νους, έχουμε τη διαμάχη στην ηθική. Όταν το άλογο είναι ανήσυχο. Φανταστείτε ένα άλογο το οποίο δεν έχει χάσει τον έλεγχο. Έτσι, δηλαδή θα πηγαίνει όπου να είναι και θα τρέχει και από εδώ, δεξιά, αριστερά και ούτω καθεξής. Οπότε ο αμαξάς, που είναι η λογική, ελέγχει το πώς, ώστε το άλογο να μην ξεφύγει. Να μην ξεφύγει ο έλεγχος, με λίγα λόγια. Γιατί αν ξεφύγει ο έλεγχος, αυτό θα έχει αντίκτυπο και στην προσωπικότητα στην ουσία. Γιατί αν θέλουμε να βιώσουμε τα θετικά συναισθήματα, όπως είναι αγάπη, χαρά, έτσι, και ούτω καθεξής, ηρεμία, θα πρέπει ο νους να βρίσκεται ο νους δηλαδή το άλογο, θα πρέπει να είναι ήρεμο, με λίγα λόγια. Πότε το άλογο μπορεί να είναι, σε ποια περίπτωση το άλογο μπορεί να είναι ήρεμο, ο νους δηλαδή? Γιατί ο νους στην ουσία τι κάνει? Συνέχεια χωρίζει τα πράγματα σε ευχάριστο, δυσάριστο, θέλω, δεν θέλω. Δηλαδή παρατηρήστε τον εαυτό σας, τον νου σας, γιατί το κάθε πρόγραμμα του νου έχει διαφορετικά ευχάριστο και δυσάριστο. Έτσι. Και έχει διαφορετικά θέλω και δεν θέλω. Για μια προσωπικότητα, παράδειγμα, μπορεί να είναι κάτι ευχάριστο, ενώ ακριβώς το ίδιο πράγμα για κάποια άλλη προσωπικότητα να είναι αδιάφορο ή όχι ευχάριστο. Καταλάβατε? Άρα αυτό που καθιστά, θα πρέπει δηλαδή να δούμε τι είναι αυτό που το πρόγραμμα του νου το οποίο επιλέγει και χωρίζει, ας πούμε, κάτι σε ευχάριστο, δυσάριστο. Δηλαδή όταν παράδειγμα κάτι δεν σας είναι ευχάριστο, ρωτήστε τον εαυτό σας, γιατί δεν μου είναι ευχάριστο αυτό? Καταρχήν δεν έχει απολύτως τίποτα το κακό να υπάρχει αυτός ο χωρισμός, έτσι, το διευκρινίζω. Είναι ένα πρόγραμμα του νου το οποίο είναι φυσιολογικό να λειτουργεί έτσι. Σε αυτό δεν έχει κάτι το κακό. Το κακό είναι ότι όταν δεν ικανοποιείται στην ουσία το εγώ, δηλαδή αυτός ο χωρισμός, έτσι, όταν είναι κάτι δυσάρεστο ή κάτι που δεν θέλει, τότε ξεκινά το άλογο να αναστατώνεται. Καταλάβατε? Όταν αναστατώνεται το άλογο, τότε ξεκινούν τα αρνητικά συναισθήματα. Παράγονται δηλαδή αρνητικά συναισθήματα, όπως είναι λύπη, κατάθλιψη, θυμός και φόβος. Ωραία. Άμεση, δηλαδή είναι στην ουσία το εγώ, το άλογο. Μόλις δεν πάρει αυτό που θέλει, κατευθείαν αυτά τα 4 αρνητικά συναισθήματα. Λύπη, που δεν το έλαβε,
κατάθλιψη. Ωραία. Πέφτει η ενέργεια. Θυμός. Θυμώνει που δεν το πήρε. Λέει, γιατί αυτός το πήρε, εγώ δεν το πήρα. Έτσι. Και πολλές φορές και φόβος. Οπότε σε αυτή την περίπτωση όταν θα γίνουν αυτά τα συναισθήματα, θα αρχίζουν να παράγονται αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, δηλαδή το άτομο θα αρχίσει να βιώνει αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, τότε ξεκινάει στην ουσία αυτή η διαμάχη στην ηθική. Και τότε σταματάει η αναλυτική νοημοσύνη. Όταν σταματάει η αναλυτική νοημοσύνη, τότε πολύ απλά αυτή η κεραία, θυμάστε χθες που σας έφερα παράδειγμα, η κεραία, η οποία μας επιτρέπει να συνδεθούμε με το δημιουργό, με το πληροφοριακό συννεφάκι, να το πούμε έτσι, στο οποίο υπάρχουν όλες οι γνώσεις και υπάρχουν άφθονες ιδέες που οποιοσδήποτε μπορεί να συνδεθεί σε αυτό το πληροφοριακό πεδίο και να πάρει αυτές τις ιδέες από εκεί. Αλλά δεν μπορεί να συμβεί αυτό όταν βιώνει αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Δηλαδή, μόλις ξεκινούν να παράγονται αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, αυτή η κεραία αυτόματα μαζεύεται. Και δεν μπορούμε να πιάσουμε σήματα. Και είναι ένα άλλα αρνητικά συναισθήματα. Και δεν μπορείς να το σταματήσεις μετέπειτα. Θα έχετε παρατηρήσει ότι όταν βιώνετε έτσι έχετε λίγο χάλια, η διάθεσή σας είναι λίγο χάλια, εκείνη την ώρα δεν βρίσκεις το λόγο να είσαι ευτυχισμένος. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, και να σου πει κάποιος, έλα μωρέ, δεν είναι τίποτα, δεν νομίζω να αλλάζει έτσι άμεσα η διάθεσή σας, να πείτε, α ναι, έχεις δίκιο, σιγά, και τι έγινε? Όχι. Συνεχίζετε και συνεχίζετε να βιώνετε αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Και φουντώνουν αυτά, μεγαλώνουν. Το έχετε παρατηρήσει, είμαι σίγουρος. Δεν είναι κάτι που έρχεστε αντιμέτωποι πρώτη φορά με αυτό. Είναι η ζωή μας. Η ζωή μας έχει κάποια κυκλικότητα. Έτσι, δηλαδή, αν σήμερα είσαι καλά, μην ανησυχείς, θα περάσει αυτό. Ωραία. Και αν αύριο δεν είσαι καλά, μην ανησυχείς, και εκείνο θα περάσει. Δηλαδή, στην ουσία, όλες οι καταστάσεις περνάνε. Το θέμα είναι ότι όταν έχεις τις γνώσεις, μπορεί να είσαι προετοιμασμένος σε αυτές τις καταστάσεις. Το ότι είναι αυτή η κυκλικότητα είναι απολύτως φυσιολογικό και θα το έχετε παρατηρήσει. Η κυκλικότητα πάει ανά εβδομάδα, υπάρχει μια κυκλικότητα ανά μήνα, έτσι, και μετά ανά έτος, δηλαδή κάποια γεγονότα, πιο μεγάλα θα λέγαμε. Και επαναγίνεται είναι μια κυκλικότητα. Και αυτή η κυκλικότητα, στην ουσία, επαναλαμβάνεται όλη αυτή η ιστορία. Γιατί πολύ απλά υπάρχει μνήμη αυτών των αρνητικών συναισθημάτων και αποθηκεύεται στο σώμα. Γι' αυτό είναι σημαντικό να καθαρίζουμε το σώμα. Καταλάβατε πώς συνδέεται αυτό? Όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, όλα, είναι αποθηκευμένα στο σώμα. Γι' αυτό είναι σημαντικό να καθαρίζει και το σώμα. Το σώμα πώς μπορεί να καθαρίσει? Μόνο όταν ανεβάζουμε την ενέργειά μας. Όταν ανεβαίνει η ενέργειά μας, ανεβαίνουν οι δονήσεις, να το πούμε έτσι, τότε αρχίζει το σώμα να καθαρίζει μόνο του. Αλλά είναι αρκετά, όχι αρκετά, θέλει προσπάθεια κάποιος για να βγει από αυτή την κατάσταση. Έτσι, δηλαδή, αν παράδειγμα έχετε ένα ποτήρι
ένα ποτήρι με έτσι, μισό ποτήρι, έχετε γυάλινο ποτήρι και είναι μισό γεμάτο με καφέ, ας πούμε. Ωραία. Αν ρίξετε τώρα άλλο ένα μισό ποτήρι νερό, δεν θα αλλάξει το χρώμα, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, ένα παράδειγμα, το μισό ποτήρι είναι καφές και ρίξετε μισό ποτήρι νερό, τότε αυτό το μισό ποτήρι νερό θα πάρει και το χρώμα του καφέ. Για να αρχίσει να καθαρίζει το ποτήρι χρειάζεται πολύ περισσότερο καθαρό νερό. Μπορεί και 10 φορές και 20 φορές παραπάνω. Δοκιμάστε μια φορά, να δείτε μετά από πόση ώρα γίνεται το νερό, καθαρίζει δηλαδή το νερό, δηλαδή εκεί ο καφές που το χρωμάτισε, να το πούμε έτσι. Συνεχίστε να ρίχνετε μέσα νερό. Να δείτε μετά από πόση ώρα θα αρχίζει να καθαρίζει το νερό. Θα δείτε ότι χρειάζεται χρόνο και ποσότητα νερού. Κάπως έτσι είναι τα αρνητικά συναισθήματα. Δηλαδή φανταστείτε το σώμα με τα χρόνια, φανταστείτε πόσα χρόνια, κάποιος να είναι 30, 40, 50 ετών, έτσι, δηλαδή πόσα χρόνια έχει μαζέψει στο σώμα του τέτοια αρνητικά συναισθήματα. Πολλές πεποιθήσεις έχουν γίνει τσιμέντο αυτά, έχουν τσιμεντωθεί πεποιθήσεις για κάποιες αντιλήψεις, πεποιθήσεις, που εκεί ας πούμε το άτομο δεν κουνιέται, οι πεποιθήσεις του είναι πολύ καλά εδρεωμένες μέσα του. Ωραία. Και φανταστείτε αυτό το άτομο να θέλει να ξεκινήσει τον καθαρισμό. Δηλαδή αρχίζει να σκέφτεται, λέει, τελικά εγώ νόμιζα νέος θα είμαι πάντα, αλλά βλέπω ότι περνάνε τα χρόνια και κάπως αλλάζει η ιστορία και αρχίζει να προβληματίζεται, λέει, μετά τι γίνεται, και λέει μήπως πρέπει να ξεκινήσω την καθαριότητα μέσα, γιατί στην ουσία αυτό που θα παραδώσεις μετά, έτσι, αυτό στην ουσία η αξιολόγηση θα γίνει με βάση αυτό που θα παραδώσεις. Ωραία. Και μετέπειτα ανάλογα πώς το λένε, θα πάρεις τα ανάλογα, με λίγα λόγια. Ωραία. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, σε αυτό δεν έχει κάτι καλό ή κακό. Είναι μια ουδέτερη κατάσταση. Έτσι. Απλά το εγώ κάπως το φουσκώνει και το κάνει έτσι λίγο δραματικό το θέμα. Στην ουσία είναι κάτι ουδέτερο. Δεν τρέχει τίποτα. Και τι έγινε. Πάλι από την αρχή μετά. Και το ίδιο πράγμα, μέχρι να βαρεθείς. Γι' αυτό και αν έχετε παρατηρήσει, έτσι, όσο περνάνε τα χρόνια, οι άνθρωποι μεγαλώνοντας, το εγώ τους αρχίζει να εξασθενεί. Έχετε δει ανθρώπους έτσι, στον περίγυρο που όταν ήταν νέοι, μπορεί και από τα κοντινά έτσι, συγγενείς, έτσι, πολύ κοντινά άτομα, που ήταν, τέλος πάντων, ήταν χαρακτήρες έτσι, κρατούσαν χαρακτήρα όταν ήταν, αλλά πέρασαν τα χρόνια και τους βλέπεις να είναι λίγο πιο έτσι, υποτονικοί, άλλα πράγματα. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό το πράγμα. Και όταν τους το λες, όταν τους το λες κιόλας, τους λες, θυμάσαι που μου έλεγες εγώ και ήθελες να κάνω έτσι, να μην τεμπελιάζω, να κάνω το ένα, να κάνω το άλλο, και τώρα τεμπελιάζεις εσύ. Ήρθε το κάρμα σου, λέω τώρα, και θα πρέπει να πληρώσεις όλα αυτά που έκανες. Χαριτολογώντας το λέω. Και σκέφτεται και λέει, ναι, κοίταξε να δεις, όντως. Λοιπόν, οπότε
Σταματάει η αναλυτική νοημοσύνη που λέτε, με αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, και αυτό ήτανε. Κλειδώνει ο κύκλος και το άτομο βρίσκεται στην κόλαση. Η καθημερινότητά του είναι μία κόλαση. Γιατί μέσα σε αυτό δεν βιώνει ευτυχία. Και περνάνε τα χρόνια. Το κοντέρ δηλαδή γράφει. Περνάνε. Αντί να καταλάβει ότι ή να πει ότι τι γίνεται, ο χρόνος περνάει, αλλά εγώ με αυτές τις αντιλήψεις και τις πεποιθήσεις που έχω δεν βελτιώνεται η κατάσταση κάπως. Είναι πάρα πολλοί κόσμος, ειδικά στις συνεδρίες, όταν παράδειγμα μετά από μισή ώρα, μία ώρα που συζήτηση και αρχίζω να καταλαβαίνω το άτομο πώς λειτουργεί και αρχίζει να τα πετάει μόνος του αυτά στον αυτόματο πιλότο, γιατί αυτά είναι προγράμματα, είναι εδραιωμένες πεποιθήσεις μέσα, τσιμεντωμένες. Και το άτομο δεν μπορεί να τα ελέγξει αυτά τα πράγματα. Δηλαδή με συγκεκριμένες ερωτήσεις, πολύ απλά το άτομο τα πετάει αυτά. Και όταν το ρωτάω, κοίταξε να δεις τώρα, γιατί τα σημειώνω εγώ τέλος πάντων, και μετά ας πούμε του λέω, κοίταξε να δεις, εσύ είπες αυτό. Όλα αυτά εδώ πέρα σε βοηθάνε να γίνεις αυτό για το οποίο ήρθες, για να πάρεις από τη συνεδρία, δηλαδή να αλλάξει η ζωή σου, βλέπεις ότι στα οικονομικά δεν πάνε καλά τα πράγματα, με τη σχέση το ίδιο. Όλα αυτά που μου λες τώρα εδώ πέρα, που τα έχω σημειώσει, που βγήκαν από το στόμα σου στην ουσία, δεν τα είπα εγώ, σε βοηθάνε σε αυτόν τον στόχο που έχεις στο μυαλό σου σχηματίσει να φτάσει εκείνον τον στόχο. Κάθε το άτομο σκέφτεται. Λέει όχι. Του λέω τότε γιατί τα στηρίζεις και τα αναπαράγεις συνεχώς. Και τότε πραγματικά βρίσκεται δεν ξέρει τι να απαντήσει. Γιατί πραγματικά δεν ξέρει τι να απαντήσει. Δηλαδή από τη μία λέει, εκδηλώνει την επιθυμία ότι θέλει να αλλάξει η κατάσταση στη ζωή του, ωραία, αντικειμενικά, αλλά από την άλλη βλέπει ότι ο ίδιος είναι αυτός που τα προκαλεί. Και τότε έρχεται το πρώτο κλικ. Είναι το πρώτο σκαλοπάτι στη συνεδρία, όταν το άτομο καταλαβαίνει τι έχει κάνει, πώς έχει χαντακώσει τον εαυτό του, δηλαδή τον έχει βάλει του έχει δημιουργήσει τέτοιες συνθήκες που είναι πολύ απλά αδύνατο να υπάρχει ένα μέλλον διαφορετικό. Ο ίδιος το καταλαβαίνει, αλλά ο ίδιος κατάλαβε ότι το έκανε και ο ίδιος. Ότι ο ίδιος είναι η αιτία που το έκανε. Γιατί εξηγώ και τον αλγόριθμο ότι αυτό σε οδήγησε εκεί. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο κλικ. Και μετέπειτα όταν το άτομο αρχίζει να καταλαβαίνει ότι όντως αυτές οι πεποιθήσεις του δεν θα τον οδηγήσουν σε ένα μέλλον το οποίο έχει σχηματίσει στο μυαλό του, στην υποκειμενική του πραγματικότητα. Δεν μας πειράζει που είναι ακόμα στην υποκειμενική πραγματικότητα. Ωραία. Αρκεί να υπάρχει το θέμα, αρκεί να έχει διαμορφωθεί ακόμα και στην υποκειμενική πραγματικότητα. Γιατί μετέπειτα αυτό θα βγει και προς τα έξω. Υπάρχουν εργαλεία για να γίνει αυτό. Καλησπέρα. Οπότε όταν το άτομο καταλαβαίνει κάτι τέτοιο, τότε βρίσκεται σε αδιέξοδο και είναι το πρώτο στάδιο, έτσι, επαφής με το εγώ, με την ηθική, με τη διαμάχη στην ηθική. Είναι η πρώτη επαφή. Φυσικά υπάρχουν και άλλα στάδια, έτσι, τα οποία, δηλαδή αυτές οι κατανοήσεις που έρχονται στο άτομο,
Αλλά αυτό είναι, έτσι, δηλαδή είναι ζήτημα χρόνου. Από τη στιγμή που το άτομο ξεκίνησε να έγινε αυτή η κίνηση, δηλαδή μπήκε ο σπόρος, να το πούμε έτσι, μετέπειτα είναι ζήτημα χρόνου το να γίνει πραγματικότητα. Στην ουσία υπάρχουν δύο τρόποι το να ζει κάποιος. Ο πρώτος τρόπος είναι μέσω των προγραμμάτων του νου του, έτσι, δηλαδή πολύ απλά να εξυπηρετεί αυτά τα προγράμματα του νου. Ό,τι υπαγορεύει αυτό το πρόγραμμα του νου, αυτό που είπαμε, ευχάριστο, δυσάρεστο, θέλω, δεν θέλω, τελείωσε αυτό το πράγμα. Έτσι, αυτή είναι μία εκδοχή. Στην ουσία είναι το πρόγραμμα της κάθε προσωπικότητας που υπαγορεύει το τι μου αρέσει και το τι θέλω. Και αυτό που δεν μου αρέσει και δεν θέλω, πολύ απλά δεν το κάνω. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο. Και ο δεύτερος τρόπος είναι μέσω της βαθιάς κατανόησης και παρατήρησης. Το να παρατηρείς το πρόγραμμα του νου. Αλλά για να παρατηρήσεις το πρόγραμμα του νου θα πρέπει να μάθεις τη φύση αυτού του προγράμματος, έτσι δεν είναι? Δηλαδή άμα δεν γνωρίζεις, δηλαδή τώρα να σας πω, ξεκινήστε να παρατηρείτε το πρόγραμμα του νου. Δεν θα μπορέσετε να το κάνετε, γιατί δεν θα ξέρετε τι να παρατηρήσετε. Δηλαδή στην κάθε προσωπικότητα το τι πρέπει να παρατηρήσετε είναι διαφορετικό. Δεν είναι το ίδιο για όλους, γιατί τα προγράμματα είναι διαφορετικά. Είναι 81 προγράμματα του νου συνολικά. Έτσι, με βάση την επιστήμη Σιουσάι έχουμε 81 προγράμματα του νου. Δηλαδή έχουμε τις προσωπικότητες, έχουμε και τις αποστολές. Έτσι, δηλαδή η κάθε προσωπικότητα έχει τη δική της αποστολή. Μπορεί παράδειγμα πριν μπει η αποστολή της, συνήθως η προσωπικότητα μπορεί να κάνει κάτι, μπορεί να μην κάνει κάτι. Έτσι, παράδειγμα, αν μιλήσουμε για την προσωπικότητα 1, που είναι παράδειγμα η διοίκηση, το δυνατό της χαρτί, πριν μπει η αποστολή μπορεί να θέλει να διοικεί, μπορεί να μην θέλει να διοικεί. Δεν τρέχει τίποτα, δηλαδή δεν θα συμβεί τίποτα, δεν υπάρχει απώλεια ενέργειας. Αυτό είναι το θέμα. Ότι μέχρι τα 33 έτη μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν υπάρχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Ο δημιουργός θα σου εξασφαλίζει σε καθημερινή βάση το 100% της ενέργειας. Γι' αυτό και αν θυμηθείτε τον εαυτό σας, όλοι το λένε φυσικά, έτσι, ότι το πόσο ενέργεια είχαν. Δεν είναι ότι ήταν αυτό που λέμε ήμασταν νέοι. Δεν είναι μόνο αυτό το ότι ο οργανισμός ήταν νέος. Είναι το γεγονός, γιατί κάποιος που είναι στην αποστολή του και μετά τα 33 έτη και 40 και 50 και 60 ετών και είναι στην αποστολή του, είναι πάλι full ενέργεια. Εγώ γνωρίζω πάρα πολύ κόσμο που είναι στην αποστολή τους και κάνουν δουλειά, τι να σας πω, δεν έχει σημασία τη δουλειά. Έχω δει άτομο το οποίο καθαρίζει τους δρόμους και να είναι στην αποστολή του. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο χαρούμενος είναι. Δεν μπορείτε και πόσο καλά κάνει τη δουλειά του. Ο άνθρωπος είναι ευτυχισμένος, καταλαβαίνετε. Πιο πολύ τον βλέπεις και λες αυτός είναι πιο ευτυχισμένος από έναν τώρα που είναι με ένα ακριβό αυτοκίνητο μέσα, κάθεται και καπνίζει πουρο και είναι μέσα στη δυστυχία. Αυτός εδώ που καθαρίζει τους δρόμους είναι πιο ευτυχισμένος. Το βλέπεις στα μάτια του, λάμπουν τα μάτια του, πώς το λένε. Και είναι 55, πόσο, γύρω στα 60. Άρα αυτό το πράγμα δεν ισχύει που λένε ότι ήμασταν νέοι, το οργανισμός πιο νέος. Καμία σχέση, σας πληροφορώ. Όταν για να πάρεις αυτό το 100% της ενέργειας θα πρέπει να εκτελείς την αποστολή σου. Και θα πρέπει να πέσεις στοχευμένα, ακριβώς μέσα εκεί. Γιατί χθες σας έφερα παράδειγμα με τον αριθμό 5, έτσι, τους πολιτές παράδειγμα. Δηλαδή ανάλογα τι προσωπικότητα είναι,
Έτσι. Η κάθε αποστολή 5 θα πουλάει διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή βάλε τώρα τον πολιτή προσωπικότητας, παράδειγμα 3, να πουλάει παράδειγμα αθλητικά ρούχα. Θα είναι δυστυχισμένος. Καταλαβαίνετε. Θα πρέπει να πουλάει ρούχα τα οποία θα έχουν χαρακτήρα του αξιοσέβαστου. Έτσι, το look δηλαδή. Και ούτω καθεξής με όλες τις προσωπικότητες. Άρα δεν είναι όταν λέμε 5 πωλήσεις, δεν πάει έτσι. Εγώ το λέω σαν περιγραφή, γιατί πολύ απλά δεν μπορώ να αναπτύξω το θέμα. Έτσι. Καταρχήν δεν ξέρω το άτομο. Όταν παράδειγμα κάποιος μου γράφει έτσι απλά, λέει αποστολή 5, τι είναι. Τι θα του πω. Θα του πω τι είναι γενικά. Αφού δεν ξέρω το άτομο, βλέπω μια φωτογραφία, μπορεί και να μην έχει φωτογραφία, και ένα ονοματεπώνυμο. Μπορεί να μην έχει ονοματεπώνυμο. Στην καλύτερη λέμε, αν έχει φωτογραφία και ονοματεπώνυμο, άντε θα δω μια φωτογραφία και ονοματεπώνυμο. Και πώς μπορεί δηλαδή, πώς μπορείς να του πεις ακριβώς ποιος είναι επαγγελματικός σου πρόσωπο. Θα του πεις γενικό, αυτό, γενική περιγραφή. Πωλήσεις. Ο καθένας φυσικά τις πωλήσεις αντιλαμβάνεται διαφορετικά. Οι περισσότεροι λένε, όταν ακούνε για πωλήσεις, το μυαλό τους πού πάει. Για γράψτε μου. Πού πάει το μυαλό σου όταν μιλάμε πωλήσεις. Κατάστημα λιανικής. Σωστά. Δηλαδή, κόπεδα ασφάλειας. Πώληση μπορεί να είναι και ένα μασάζ, ναι. Πώληση μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι μια υπηρεσία. Αλλά οι περισσότεροι την πώληση στο μυαλό τους πηγαίνει, δηλαδή πώς είναι. Λαϊκή παράδειγμα. Πάγκος, έχω κάτι στον πάγκο και πουλάω. Έτσι, δηλαδή, ενώ αυτό δεν είναι πωλήσεις. Πολλά άτομα που λένε, που είναι αποστολή 5 και τους λέω ότι είσαι για πωλήσεις, λέει εγώ δεν είμαι πολιτής. Ωραία, του λέω. Όταν στη ζωή σου, στην καθημερινότητά σου, αποκτάς ένα πράγμα, οτιδήποτε, το πήρες για σένα παράδειγμα και σου πρόσφερε όφελος αυτό το πράγμα, και μετά πηγαίνεις και το λες και το μοιράζεσαι το πόσο καλό ήταν αυτό το προϊόν που πήρες στον άλλον. Βάλε ένα μαγνητοφωνάκι, έτσι, και ηχογράφησε λίγο το τι θα του λες. Σας πληροφορώ ότι θα πουλήσει αυτό το πράγμα. Δεν θα το πουλήσει εννοώ, θα το πουλήσει ότι το πόσο καλό είναι, πόσο όφελος έχει και το καθεξής. Αλλά τα λόγια που θα λέει, ο άλλος πολύ απλά θα πάει και να το πάρει. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή αν η αποστολή 5 κατανοήσει κάτι με βάση της δικής της λογικής, γιατί η αποστολή 5 είναι λογική, γι' αυτό είναι και ψυχρός αριθμός πολλές φορές. Ειδικά άντρες παράδειγμα 5 είναι λίγο έτσι ψυχροί. Έτσι, δηλαδή οι γυναίκες πρέπει να το καταλαβαίνουν αυτό. Έτσι, να το καταλαβαίνουν με ποια έννοια, ενώ από τη στιγμή που γνωριστήκανε εξ αρχής, ωραία, υπήρχε έλξη και όλα αυτά, αλλά θέλω να πω ότι είναι κάτι το οποίο είναι φυσιολογικό, δεν είναι ότι είναι κάτι κακό ή οτιδήποτε. Ωραία. Οπότε, αν κατανοήσει ότι υπάρχει όφελος με την λογική, γιατί είναι, είπαμε, αριθμός της λογικής, τότε θα μεταδώσει στον άλλον το πόσο καλό είναι αυτό το πράγμα. Και ο άλλος πολύ απλά θα πάει και θα το πάρει.
Οπότε υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες. Δηλαδή αυτό που σας λέω συνέχεια για το βάθος, έτσι. Ότι δεν είναι έτσι απλά μια περιγραφή ή οτιδήποτε. Έχει βάθος. Και όσο πιο πολύ καταλάβεις αυτό που σας λέω συνέχεια, την κατανόηση, εκεί είναι όλη η ελευθερία. Καλησπέρα. Ναι, έτσι είναι ο γιος μου. Α, είναι 5, αποστολή. Ωραία. Δηλαδή αυτά τα άτομα, φανταστείτε, δεν χρειάζεται να πάνε να περάσουν σεμινάρια πωλήσεων και τέτοια. Καλησπέρα, σήμερα στη δουλειά μου σύστησαν να σας δω τι εννοείται αποστολή 5. Τι εννοώ αποστολή 5. Αποστολή 5 είναι οι αρμοδιότητες του ανθρώπου. Δηλαδή τι είναι αυτό που μπορεί να κάνει πάρα πολύ καλά χωρίς να έχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Αν το θέλετε και διαφορετικά, είναι ο επαγγελματικός προσανατολισμός του κάθε ανθρώπου. Έτσι, η αποστολή ενεργοποιείται μετά τα 33 έτη. Πριν τα 33 έτη, δηλαδή στην ουσία, αφού είστε πρώτη φορά κιόλας, θα το επαναλάβω κιόλας και για τους άλλους, το έχουν ακούσει αλλά δεν πειράζει, το ξανακούσουνε. Όταν γεννιέται το παιδί, βρίσκεται στην άβρα της μητέρας του μέχρι τα 7 έτη. Ωραία. Από τα 7 έτη μέχρι τα 14 έτη βρίσκεται στην άβρα και των δύο γονέων. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν βρίσκεται μόνο στην άβρα, στο μαγνητικό πεδίο, αν θέλετε, αν δεν σας αρέσει η λέξη άβρα, στο πεδίο της μητέρας, έτσι, το παιδί μέχρι τα 7 έτη, είναι πάρα πολύ σημαντική η ψυχοσυναισθηματική κατάσταση της μητέρας. Πάρα πολύ σημαντική. Έχει αντίκτυπο στο παιδί. Ωραία, αυτό να το ξέρετε γενικά. Μετέπειτα στα 14 έτη αρχίζει να εδραιώνεται στην ουσία το εγώ του παιδιού. Έτσι. Και μετέπειτα μέχρι τα 33 έτη είναι στην ουσία έχει διαμορφωθεί το εγώ του ανθρώπου που είναι η προσωπικότητα. Έτσι. Υπάρχει συγκεκριμένος αριθμός προσωπικότητας. Είναι στην ουσία η ημέρα της γέννησής σας. Δηλαδή είναι η ημερομηνία της γέννησής σας. Ωραία. Και η ημέρα γέννησης είναι ο αριθμός προσωπικότητας. Δηλαδή αν είναι διπλός ο αριθμός, θα πρέπει να το φτάσετε σε μονό. Ωραία. Για το 4 πες μας δάσκαλε. Για το 4. Τι ακριβώς θέλετε να μάθετε για το 4. Οπότε αυτός είναι ο αριθμός προσωπικότητας. Μετέπειτα μέχρι τα 33 έτη το άτομο κάνει πολύ απλά όλα αυτά που του υπαγορεύει το εγώ του. Θέλω, δεν θέλω, μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Ωραία. Έχουμε 9 προσωπικότητες. Έτσι. Η κάθε προσωπικότητα έχει τα δικά της θέλω. Μετά τα 33 έτη ενεργοποιείται η αποστολή μας. Δηλαδή αυτό στην ουσία για το οποίο ήρθαμε εδώ στον πλανήτη Γη. Δηλαδή είναι τα ταλέντα μας, αν θέλετε διαφορετικά. Είναι αυτό που μπορούμε να κάνουμε χωρίς να πιεζόμαστε. Δηλαδή μπορούμε να το κάνουμε ατελείωτες ώρες. Συνέχεια να δουλεύουμε. Δεν θα κουραζόμαστε. Ωραία. Θα παίρνουμε ενέργεια από αυτό. Δηλαδή ο επαγγελματικός προσανατολισμός στη ζωή του ανθρώπου είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι είναι ο χρόνος, δηλαδή φανταστείτε, είναι το 1 τρίτο της ζωής του ανθρώπου. Έτσι. Δηλαδή έχουμε το 24ωρο, 8 ώρες πάνε χαμένες, 16 ώρες είμαστε σε συνειδητή κατάσταση, να το πούμε έτσι, ξύπνη δηλαδή. Από τις 16 ώρες, τις 8 ώρες normal δηλαδή δουλεύουμε και τις άλλες 8 έτσι, ψυχαγωγία, να το πούμε έτσι. Αυτή είναι η ζωή του ανθρώπου. Οπότε
Η αποστολή του ανθρώπου είναι ο επαγγελματικός του προσανατολισμός. Δηλαδή το επάγγελμα το οποίο μπορεί να κάνει χωρίς να ζορίζεται. Και όταν κάποιος βρίσκεται στο δικό του επαγγελματικό προσανατολισμό, αυτό το πράγμα του δίνει ενέργεια. Γιατί μετά τα 33 έτη, αυτή την ενέργεια που σας είπα, που παίρνουμε σε καθημερινή βάση, μας τη δίνει ο δημιουργός χωρίς προϋποθέσεις, έτσι απλά, μας δίνει το 100% της ενέργειας. Ωραία. Μετά τα 33 έτη, από το 100% πέφτει στο 30%. Δηλαδή χάνουμε απευθείας 70% ενέργειας. Και αυτό το 70% της ενέργειας το παίρνει από εμάς, όχι το παίρνει από εμάς, δηλαδή είναι αυτό που μας δίνει κάθε μέρα, δεν μας δίνει πλέον 70, μας δίνει 30. Αλλά αν υπάρχει διαμάχη στην ηθική, δηλαδή αν το άτομο δεν είναι ικανοποιημένο και όλα αυτά που είπαμε πιο πριν με τον ανήσυχο νου, ωραία, τότε από το 30%, έτσι, πέφτει, δηλαδή το 100% του 30 είναι εδώ, πέφτει στο 20%. Έτσι, το 100% του 30 πέφτει στο 20%. Και ο άνθρωπος ζει με αυτό το ποσοστό ενέργειας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ο άνθρωπος ζει με αυτό το μικρό ποσοστό ενέργειας όταν δεν πηγαίνει στη δουλειά που του αρέσει. Αν το θέλετε έτσι πιο απλά, δεν γίνεται. Ωραία. Αυτά εν ολίγης σχετικά με την αποστολή. Ωραία. Και μόλις ενεργοποιηθεί η αποστολή, τελείωσε. Για το υπόλοιπο της ζωής, αυτό ήτανε. Το 70% το οποίο δεν μας το δίνει πλέον ο δημιουργός, σαν, πώς το λένε, βρέξει χιονίσει, έτσι, δηλαδή εγγυημένα, το 70% αυτό, το έδωσε στον κόσμο. Και μας λέει, αν θέλεις τώρα εσύ να πάρεις το 70%, πήγαινε τώρα σε αυτόν τον κόσμο, ωραία, κάνε κάτι στον κόσμο αυτόν, δηλαδή κάνε αυτό που σου έδωσα σαν ικανότητα να κάνεις, έτσι. Ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του τέλος πάντων, που μπορεί να κάνει κάτι πάρα πολύ καλά. Και αυτοί οι άνθρωποι, αν θα είναι ευχαριστημένοι και εσύ θα το κάνεις σωστά, θα σε ανταμείψουν, έτσι, και θα έχεις χρήματα μια ζωή. Θα είσαι περιζήτητος, γιατί πολύ απλά αυτό που θα κάνεις θα είναι ποιοτικό. Λογικό δεν είναι? Δηλαδή, αν παράδειγμα ένας που, οποιοδήποτε επάγγελμα, ένας που, φωτογράφος παράδειγμα, έτσι, αν είναι ικανοποιημένοι οι πελάτες, δηλαδή κοιτάνε φωτογραφίες και λένε «Wow, τι είναι αυτό?» Είναι δυνατόν μετά να μην το προτείνουν στους άλλους ή να μην ξανάρθουν να επιλέξουν αυτόν? Συνέχεια, αυτός θα έχει συνέχεια δουλειά, μια ζωή. Έτσι, δηλαδή, με λίγα λόγια, είναι πάρα πολύ εύκολο να καταλάβετε όταν ένα άτομο βρίσκεται στον επαγγελματικό προσανατολισμό, όταν έχει πάρα πολλή δουλειά. Πάρα πολλή δουλειά. Και είναι καλός στη δουλειά του, πολύ απλά. Και είναι καλός επειδή, πολύ απλά, είναι στον επαγγελματικό του προσανατολισμό. Απλά, δηλαδή, κλείνει ο φαύλος κύκλος, καταλάβατε. Τελείωσε. Αυτός παίρνει ενέργεια από αυτό, γιατί στην ουσία, κοιτάξτε τι γίνεται. Όταν κάνεις εσύ κάτι στον άλλον, του δημιουργήσεις, λύσεις είτε με την υπηρεσία σου, είτε με το προϊόν σου, λύσεις την ανάγκη του, ωραία, που έχει αυτός ο άνθρωπος, όταν θα μείνει ευχαριστημένος, θα παράξει ενέργεια. Δηλαδή αυτή η ευχαρίστηση που θα βιώσει, ωραία, παράδειγμα, μια κομμότρια, έτσι, θα κάνει τα μαλλιά της, δεν ξέρω, της πελάτης σας, έτσι, και θα είναι «Wow», θα πει, θα είναι ικανοποιημένη 100% και όχι όπως μερικές φορές που είναι ό,τι να είναι και έτσι, και θα είναι ικανοποιημένη, εκείνη την ώρα παράγει ενέργεια μέσα, κατευθείαν. Ένα ποσοστό αυτής της ενέργειας έρχεται στην κομμότρια. Καταλάβατε? Φανταστείτε τώρα να κάνει πολλούς τέτοιους ανθρώπους ευτυχισμένους, δηλαδή που θα παράξουν τέτοια ενέργεια. Συνέχεια ενέργεια. Ωραία. Αυτόματα γίνεται περιζήτητη, την προτιμάει ο κόσμος γιατί κάνει καλά τη δουλειά, άρα ποτέ δεν θα μείνει χωρίς δουλειά. Άρα με τα λεφτά δεν θα έχει ποτέ κανένα πρόβλημα. Όταν όμως το άτομο, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται, όταν όμως το άτομο
δεν εκτελεί την αποστολή του, δηλαδή δεν βρίσκεται το επάγγελμα τέλος πάντων που κάνει δεν είναι με βάση την αποστολή του, τότε τι γίνεται? Τότε το άτομο πρώτα απ' όλα αρχίζει να μειώνεται η παραγωγικότητά του. Σταματάει να είναι παραγωγικός. Γιατί πολύ απλά δεν του αρέσει. Το κάνει πολύ απλά γιατί πρέπει να επιβιώσει. Ωραία, δεν θα καθίσει να το φιλοσοφήσει. Οπότε σταματάει η ανάπτυξή του, να το πούμε έτσι. Σταματάει να εξελίσσεται η συνείδησή του. Ωραία. Σταματάει να είναι παραγωγικός. Αρχίζει να διαμαρτύρεται. Ξεκινάει η διαμαρτυρία. Διαμαρτύρεται μέσα. Αρχίζει να δημιουργείται ένταση έντονη. Αρχίζει να ψάχνει το ποιος φταίει, ένοχους, ποιοι είναι ένοχοι στον περίγυρο, φταίς εσύ, εκεί, όχι αυτός δεν φταίει, όλοι οι άλλοι φταίνε. Αρχίζει να υπάρχει μια έντονη διαμάχη μέσα εσωτερικά. Αυτή η διαμάχη μεγαλώνει. Έτσι. Μετέπειτα η ζήλια του αρχίζει να ζηλεύει. Δηλαδή εκδηλώνεται έντονος εγωκεντρισμός. Πολύ έντονος. Έτσι, αυτά είναι τα αρνητικά συναισθήματα. Βλέπετε πώς εκδηλώνονται το ένα μετά το άλλο. Μόνο επειδή το άτομο δεν εκτελεί την αποστολή του. Μόνο από αυτό. Μετέπειτα όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα που θα τον οδηγήσουν? Πολύ απλά να μην κάνει τίποτα. Απάθεια, αδράνεια. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να αλλάξει κάτι. Δεν μπορεί, δεν έχει ενέργεια. Τι λέει, ανιχνεύσαμε αδράνεια στο live σας. Τι κόλπα, συνέχεια αυτό το TikTok βγάζει κάτι μηνύματα. Χθες τον πείραξαν οι ουσίες που έπινα. Σήμερα αδράνεια στο live, τι άλλο θέλει. Λοιπόν, οπότε μπαίνει στάσιμος, δεν αλλάζει τη ζωή του. Ωραία, δεν κάνει τίποτα. Και φαύλος κύκλος, το ίδιο. Μετέπειτα εκδηλώνεται το μίσος, ο φόβος και η κατάθλιψη. Όλα αυτά επειδή έχει χαμηλή ενέργεια. Είναι χαμηλή η ενέργειά του. Δηλαδή βρίσκεται στα κάτω ενεργειακά κανάλια, τα οποία τα κάτω ενεργειακά κανάλια ευθύνονται για τα προγράμματα της επιβίωσης, τίποτα άλλο. Δηλαδή το άτομο έχει ίσα-ίσα για να επιβιώνει. Δηλαδή είναι από μισθό σε μισθό, ίσα-ίσα για να επιβιώνει. Και είναι φαύλος κύκλος. Έχει κλείσει αυτό το πράγμα και τα επαναλαμβάνεται το ίδιο πράγμα. Όλα αυτά όμως μαζί, αυτά που περιέγραψα στα αρνητικά συναισθήματα, απευθείας μετέπειτα δημιουργούνται οι παθήσεις. Καταλάβατε? Δηλαδή αρνητικά όλα αυτά που σας είπα τώρα με τη σειρά και μετά ένα πρόβλημα υγείας. Ένα πρόβλημα υγείας τι είναι? Εξηγήστε μου. Τι είναι ένα πρόβλημα υγείας? Για να δω ποιος ακούει με προσοχή αυτά που λέμε. Λέγαμε με την κυρία Κρυστάλλη την ημερομηνία γέννησής μου και εγώ είμαι 5/9/1929 και μου είπε να σας δω. Κοιτάξτε με, εδώ είμαι. Είμαι 33. Οπότε μπήκε αποστολή. Για να βρει την αποστολή σας θα πρέπει να προσθέσετε όλους τους αριθμούς της ημερομηνίας γέννησής σας και να τους στάσετε σε μονό. Άρα είστε προσωπικότητα 5, προσθέστε όλους τους αριθμούς με τη σειρά. Να μην βρίσκεται στα δράνια το live.
Α, αυτό είναι αδράνεια, εννοεί δεν πατάνε τέτοιο. Τέλος πάντων. Αρθραλγία, καταπίεση συναισθημάτων, η έλλειψη ενέργειας που δεν λαμβάνεται και βγαίνει ψυχοσωματικό. Καρκίνος αυτοάνωσος ζάχαρο. Γιατί έτσι, γιατί τόσο πολύ συγκεκριμένοι γίνονται, πώς, γιατί αυτά παράδειγμα. Υπέρταση παράδειγμα δεν μπορεί να είναι. επειδή κατευθείαν 3 γράψετε γι' αυτό. Συγκεκριμένα 3 εννοώ. Ψυχοσωματικό. Στο δικό μου το μυαλό το πρόβλημα υγείας είναι να εξετάσει ο Θεός αν είμαστε ευγνώμονες για το δώρο της ζωής. Σαν εξέταση εννοείται, έτσι. Εξέταση, αν είμαστε, δηλαδή αν δεν είμαστε ευγνώμονες, εκδηλώνονται τα προβλήματα, παραδείγματα. Ναι, το κατάλαβα έτσι. Απλά σας πειράζω. Τι μόνο εσείς θα με πειράζετε. Κοιτάξτε, τα προβλήματα υγείας είναι η κρίση. Θυμάστε που σας είπα ότι ο άνθρωπος αλλάζει μόνο σε 2 περιπτώσεις. Είτε μέσω γνώσεων, είτε μέσω μιας κρίσης. Τα προβλήματα υγείας είναι ένα είδος κρίσης. Γι' αυτό σας λέω, όταν χάνετε λεφτά, να χαίρεστε. Και δεν χάνετε υγεία εννοώ, καταλάβατε εννοώ, έτσι. Γιατί υπάρχει κι άλλος μηχανισμός κρίσης, έτσι, το να εκδηλώνονται προβλήματα υγείας. Από αυτή την άποψη το λέω, ότι να χαίρεστε. Εντάξει, σίγουρα όταν χάνεις χρήματα δεν είναι κάτι ευχάριστο. Οπότε είναι κρίση αυτό το πράγμα. Και για την κάθε προσωπικότητα, δηλαδή θυμάμαι στη σχολή μας λέγανε ότι στην κάθε προσωπικότητα εκδηλώνονται, έχει τα δικά της αδύναμα σημεία, να το πω έτσι. Καταλάβατε? Δηλαδή στην προσωπικότητα 1, αυτά. Στην προσωπικότητα 2, αυτά. Δηλαδή τα top, ας πούμε, της κάθε προσωπικότητας, που παράδειγμα χτυπάει κατευθείαν το πρώτο. Γιατί, πώς εξηγείται αυτό? Πάρα πολύ απλά, δηλαδή η εξήγηση είναι πάρα πολύ απλή. Επειδή το κάθε συναίσθημα, δηλαδή αυτό που λέμε τα ψυχοσωματικά, ωραία, δηλαδή υπάρχει μια σύνδεση. Δηλαδή η κάθε προσωπικότητα διαφορετικά θα βιώσει το αρνητικό συναίσθημα. Δηλαδή αυτό που σας είπα, σε κάτι που θα πειράξει πολύ μία προσωπικότητα, την άλλη μπορεί να είναι αδιάφορη η άλλη προσωπικότητα. Έτσι δεν είναι? Δεν μας πειράζουν τα ίδια πράγματα αυτά που πειράζουν έτσι άλλους, εμάς δεν μας πειράζουν πολλές φορές. Πείτε μας μερικά για κάθε προσωπικότητα. Τις αρρώστιες εννοείται? Θα σας φέρω παράδειγμα, η προσωπικότητα 8, ωραία, επειδή πολλές φορές, τις περισσότερες φορές, έχει δηλαδή το χαρακτηριστικό της προσωπικότητας 8 είναι ο έλεγχος, συνέχεια να ελέγχει την κατάσταση, και επειδή συνέχεια θέλει να ελέγχει την κατάσταση, ο εγκέφαλός της βρίσκεται σε μόνιμη ένταση. Ωραία. Γι' αυτό και το εγκεφαλικό στις προσωπικότητες 8, έτσι, είναι κάτι που μπορεί να εκδηλωθεί. Θέλει προσοχή αρκετά, δηλαδή θα πρέπει να ξεκουράζονται πάρα πολύ καλά το νου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η προσωπικότητα 9 παράδειγμα, έτσι,
σηκώτη, έλκος στομάχου. Αυτά είναι επειδή η προσωπικότητα 9 είναι έντονα συναισθηματικά άτομα γενικά και δεν σε αντίθεση με την προσωπικότητα 6 που είναι πάλι αρκετά συναισθηματικό, η προσωπικότητα 6 τα κρατάει μέσα, γι' αυτό και πολλές φορές στην προσωπικότητα 6 εκδηλώνεται και το ζάχαρο, δηλαδή πρόβλημα με το πάγκρεας, και στο ουροποιητικό σύστημα. Ειδικά η προσωπικότητα 6 αν δουλεύει σωματικά, έτσι, γιατί οι προσωπικότητες 6 είναι δημιουργικά άτομα, έτσι, δεν είναι για σωματική εργασία. Συνήθως έχουν πρόβλημα με τα πόδια τους και το ουροποιητικό σύστημα. Δηλαδή αν η προσωπικότητα 6 έχει κάποια από αυτά τα προβλήματα, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνει καλά. Κάτι δεν κάνει καλά εννοώ κάνει αυτό που δεν πρέπει να κάνει, με λίγα λόγια. Δηλαδή ασχολείται με αυτό που δεν πρέπει να ασχολείται. Πρέπει να ασχολείται με αυτό που είναι σύμφωνο με τα δικά της δεδομένα. Ωραία. Η προσωπικότητα 1 παράδειγμα. Στομάχι, ροή του αίματος στον εγκέφαλο, σηκώτη και χολή. Καρδιά και χολή. Της προσωπικότητας 1 είναι αυτά. Όταν ένας άνθρωπος είναι άνω των 33 ετών, θα δούμε την προσωπικότητα ή την αποστολή σαν κυρίως γι' αυτόν? Θα δούμε την αποστολή, γιατί είναι οι πράξεις του πλέον. Δηλαδή αν παράδειγμα πριν τα 33 έτη η προσωπικότητα έλεγε, παράδειγμα μια προσωπικότητα, ξέρω εγώ, όπως είπα και πριν, προσωπικότητα 1 που είναι της διοίκησης, μπορεί να διοικεί πριν τα 33, μπορεί να μην διοικεί, κανένα πρόβλημα, πάλι θα παίρνει το 100% ενέργειας, καταλάβατε? Μετά τα 33 έτη φεύγει το 70% της ενέργειας, καταλάβατε? Πλέον δεν μας εξασφαλίζει ο δημιουργός με το 100% όπως πριν τα 33 έτη. Θα μπορούσε να διοικεί, θα μπορούσε να μην διοικεί. Σηκώθηκε σήμερα, έξισε το κεφάλι της, λέει βαριέμαι σήμερα. Κανένα πρόβλημα, πάρε 100% ενέργειας. Καταλάβατε? Μετά τα 33 έτη δεν έχει τέτοια πράγματα. Μετά τα 33 έτη ξυπνάς με 30% και εκεί δεν μπορείς να μην κάνεις. Είναι οι πράξεις πλέον. Πώς τεκμηριώνονται όλα αυτά? Τεκμηριώνονται γιατί είναι επιστήμη Σιουσάι, αναγνωρισμένη σε 181 χώρες. Πλέον από το Φεβρουάριο έχει αναγνωριστεί από το Πανεπιστήμιο στο Χάρβαρντ και στην Οξφόρδη. Στη βιβλιοθήκη, αν είστε συνδρομητής, δεν θα είστε, αλλά μπορείτε να γίνετε συνδρομητής του Πανεπιστημίου, ένα από τα δύο πανεπιστήμια, μπορείτε να βρείτε όλη αυτή την επιστήμη που σας λέω στη βιβλιοθήκη αυτών των πανεπιστημίων. Είναι επιστήμη, δεν είναι... Δεν τα βγάζω από το μυαλό τώρα. Λοιπόν, οπότε, πώς λέγεται, Σιουσάι. Στα ελληνικά δεν θα βρείτε πληροφορίες, γιατί τώρα δημιουργούμε σιγά σιγά τις πληροφορίες, τη μετάφραση, όλα αυτά. Αν μπείτε στο Instagram εδώ που είναι συνδεμένο στο TikTok, στο προφίλ, έχω συνδεμένο το Instagram Ακαδημία Υγείας. Εκεί έχει ένα άτομο που ακολουθώ. Μπείτε για να δείτε πώς γράφεται ακριβώς και μπορείτε να βρείτε στο Ινστιτούτο στο Ντουμπάι πληροφορίες, τα αγγλικά φυσικά. Για να δείτε πώς γράφεται το Σιουσάι που σας λέω. Γιατί αυτά τα αρνητικά συναισθήματα που σας είπα, έτσι, εκδηλώνονται πάρα πολύ απλά δηλαδή η κάθε προσωπικότητα της είναι σημαντικό κάτι που για κάποια άλλη προσωπικότητα δεν θα ήταν σημαντικό,
Οπότε παράγονται αρνητικά συναισθήματα, τα οποία οδηγούν στην αντίστοιχη πάθηση, να το πούμε έτσι. Οι δύο για αρρώστιες. Οι δύο περισσότερο είναι στομάχι, και γενικά με τα μυτοχόνδρια. Διαταραχή, το σύνδρομο της μυτοχονδριακής διαταραχής. Που αυτό φυσικά είναι, ξέρετε, ενεργοποιεί ένα κύκλο κάποιων άλλων παθήσεων. Άμα δείτε, ας πούμε, το σύνδρομο της μυτοχονδριακής διαταραχής, θα δείτε ότι είναι πολλά τα πράγματα. Μεταβολικό σύνδρομο είναι άλλο. Η μυτοχονδριακή διαταραχή είναι αυτό. Τι αριθμή είναι αυτή? Τώρα ξεκινούν και, αν θυμάμαι καλά, ή το Μάρτιο, όχι το Μάρτιο, ναι, τέλη Μαρτίου θα ξεκινήσουν και στην Ευρώπη, υπάρχουν κάποιες αναγνωρίσεις όπως στην Ιταλία, αν θυμάμαι καλά, Ιταλία, Γερμανία, Ισπανία, Πορτογαλία και κάνα δύο ακόμα που είναι σε αναμονή για αναγνώριση, δηλαδή τα χαρτιά έχουν γίνει ό,τι χρειάζονται, όλες αυτές οι διαδικασίες, η γραφειοκρατία, και μετέπειτα και η Ελλάδα είναι πάλι σε σειρά. Γνωρίζετε για το ελληνικό αλφαβητικό σύστημα? Όχι, δεν γνωρίζω. Οι αριθμοί του ονόματός σας. Ναι, και στην επιστήμη Σιουσά υπάρχει προσδιορισμός, δηλαδή το όνομά σου πώς γράφεται, ας πούμε, στα λατινικά, βγαίνει ένας συγκεκριμένος αριθμός και είναι η ενέργεια που στην ουσία έχει η ενέργεια αυτού του αριθμού. Έχει επιρροή, εκτός από την προσωπικότητα και την αποστολή, έχει και επιρροή και η ενέργεια του ονόματός σου. Ο αριθμός δηλαδή, έτσι, που προκύπτει από το πώς είναι γραμμένο το όνομά σου στα λατινικά, στο διαβατήριο ή στην ταυτότητα. Περισσότερο η επιστήμη Σιουσάι δεν δίνει απλά την ερμηνεία, ας πούμε, και στις προσωπικότητες. Δίνει μια πιο βαθιά κατανόηση. Και επίσης έχει αναπτύξει και τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, και αυτό είναι το δυνατό της σημείο. Γιατί στην ουσία, φανταστείτε, στη ζωή του ανθρώπου τι νομίζετε ότι είναι τι είναι σημαντικό? Η δουλειά του, δεν είναι? Γιατί η δουλειά του είναι και όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή, αν η δουλειά του κερδίζει καλά χρήματα στη δουλειά του, άρα και αυτόματα και όλη η ζωή του είναι καλή, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό δίνει πολύ μεγάλο, δηλαδή περισσότερο βάρος στην αποστολή παρά στην προσωπικότητα. Η προσωπικότητα είναι απλά μια περιγραφή, έτσι. Αλλά μεγαλύτερο βάρος δίνει στην βαθιά ανάλυση της προσωπικότητας, της αποστολής.
Η διαμάχη λοιπόν που δημιουργείται σε αυτό όταν έχουμε τον ανήσυχο νου, αυτό το άλογο το οποίο είναι ανήσυχο, η κάθε προσωπικότητα έχει τη δικιά της διαμάχη. Η προσωπικότητα 1 διαφωνεί από τον εγωισμό της, η προσωπικότητα 2 διαφωνεί από το γεγονός ότι δεν την κατανοούν, η προσωπικότητα 3 ότι τίποτα δεν είναι δίκαιο, η προσωπικότητα 4 τίποτα δεν είναι τίμιο. Έτσι, αυτές είναι οι διαφωνίες της κάθε προσωπικότητας. Η προσωπικότητα 5 τίποτα δεν είναι λογικό, η προσωπικότητα 6 τίποτα δεν είναι άνετο. Η προσωπικότητα 1, ξέρετε, συνέχεια ψάχνει την άνεση σε όλα τα πράγματα. Αν κάτι δεν είναι άνετο, αρχίζει να διαφωνεί. Κλασικά η προσωπικότητα 7 διαφωνεί όταν δεν παίρνει αναγνώριση. Δεν την αναγνωρίζουν. Την έχουν στο περιθώριο. Έτσι. Η προσωπικότητα 8 από την απουσία αποτελέσματος, έτσι, γιατί ο έλεγχος, οποιοσδήποτε έλεγχος, σημαίνει ότι ελέγχω για να δω το αποτέλεσμα. Αν δεν δω το αποτέλεσμα, έτσι, θα αρχίσω να διαφωνώ. Άρα από την απουσία των αποτελεσμάτων. Και η προσωπικότητα 9 από την άδικη συμπεριφορά προς απέναντί της. Δηλαδή υπάρχει η διαφωνία στην άδικη συμπεριφορά των ανθρώπων απέναντι της. Τόσο απλά. Δημιουργήθηκε μία διαφωνία, τελείωσε, αυτό ήταν. Πήρε μπρος ο κινητήρας του εγώ. Τελείωσε. Μετά όλη μέρα δουλεύει. Και φεύγει ενέργεια, φεύγει. Εκτός του ότι δεν έχει, γιατί κοιτάξτε να δείτε, η διαμάχη και αυτή η διαφωνία δεν θα συμβεί σε καμία περίπτωση όταν το άτομο πρώτα απ' όλα βρίσκεται στον επαγγελματικό προσανατολισμό και δεύτερον όταν έχει ανεβασμένη την ενέργεια. Δεν υπάρχει περίπτωση να διαφωνεί σε κάτι, καταλαβαίνετε. Δηλαδή, αυτό που σας περιέγραψα τώρα συμβαίνει μόνο στην περίπτωση, να σας το πω έτσι διαφορετικά, είναι αυτό που σας είπα πριν περισσότερο, παίζει, αλλά αν το θέλετε διαφορετικά, όταν το άτομο, όχι αδιαφορεί, δεν είναι θέμα αδιαφορίας, είναι ότι πολλές φορές και ο ίδιος βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση και δεν αντιλαμβάνεται ότι έχει πέσει θύμα. Αυτό είναι το θέμα, καταλάβατε. Δηλαδή δεν μπορεί να δει τον εαυτό του απ' έξω, σαν παρατηρητής. Δηλαδή μόνο μπορεί κάποιος να του το πει αυτό το πράγμα. Να γράψω ένα ισοψήφιο το ονόματό σας. Όχι, δεν χρειάζεται. Εγώ εκτός από την επιστήμη Suicide τίποτα άλλο δεν ερευνώ και δεν με απασχολεί, γιατί είναι επιστήμη που την έχω, πώς το λένε, πριν να αποφασίσω να πάρω το πτυχίο και να το σπουδάσω και να το ψάξω, την είχα ψάξει και αρκετό καιρό, πολύ πιο πριν. Οπότε έχω φτάσει στο σημείο πώς το λένε, δεν μου χρειάζεται καμία άλλη γνώση, με λίγα λόγια. Γιατί είναι η επιστήμη η οποία εξελίσσεται στη συνέχεια. Συνέχεια εξελίσσεται. Και χθες που σας είπα ότι για τις γραμμές, τις 2 γραμμές που μπήκανε στην ύλη, σήμερα και άλλες πληροφορίες μπήκανε στην ύλη. Συνέχεια δηλαδή μπαίνουν. Και αυτά το καλό είναι ότι κάποιος που θα το σπουδάσει μια φορά, μετέπειτα για το υπόλοιπο της ζωής έχει και το δικαίωμα, προσέξτε τι έχει κάνει ο ιδρυτής, έχει το δικαίωμα, οποιοσδήποτε μάστερ, να παρακολουθήσει ξανά όλες τις σπουδές από την αρχή. Και να συμμετάσχει γιατί αυτό έχει κάποιες στάνταρ ώρες, θέλει
offline, δηλαδή δεν είναι online, δηλαδή δεν μπορεί να το κάνει κάποιος online. Πρέπει να είναι παρουσία εκεί, δηλαδή να πάει στο Ντουμπάι ή σε κάποια χώρα της Ευρώπης που έχει αναγνωριστεί και παραδίδουν τα μαθήματα. Οπωσδήποτε, αυτό είναι η πρώτη προϋπόθεση. Και μετέπειτα, για 2 μήνες υπάρχει και το online. Άρα προϋπόθεση είναι να είναι πρώτα να περάσει τέλος πάντων παρουσία, δηλαδή ζωντανή. Και κοιτάξτε να δείτε, παρόλο που η προσωπικότητα 4 και η προσωπικότητα 7 είναι της καινοτομίας, έχουν μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, αν παράδειγμα η προσωπικότητα 4 μέσω των ιδεών που της έρχεται μπορεί να παράγει πάρα πολλές ιδέες καινούριες, καινοτόμες ιδέες που δεν υπάρχουν στον πλανήτη. Ωραία. Η αποστολή 7 μπορεί να τις κάνει, να τις πραγματοποιεί. Έτσι. Παρεπτόντως ο Elon Musk είναι αποστολή 7. Δηλαδή άμεση πραγμάτωση. Όταν βρίσκεται στο δικό της, η αποστολή εννοώ, στο δικό της επαγγελματικό προσανατολισμό. Δηλαδή ο Elon Musk είναι στο δικό του επαγγελματικό προσανατολισμό. Γι' αυτό και βλέπετε τι πράγματα του έρχονται και κάνει διάφορα ανήσυχο πνεύμα, θα πει κάποιος. Μα δεν μπορεί κι αλλιώς. Αυτά είναι τα δεδομένα του. Η κάθε αποστολή δεν μπορεί αλλιώς, πολύ απλά. Δεν μπορεί αλλιώς. Δεν γίνεται. Είναι σαν να πεινάς και για να ικανοποιήσει το αίσθημα, να σταματήσει το αίσθημα της πείνας, έτσι, θα πρέπει να φας. Διαφορετικά δεν γίνεται. Κάπως έτσι είναι και εδώ. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο είναι συνέχεια, σε τρώει, πώς το λένε. Το πρόβλημα, ξέρετε ποιο είναι, ότι οι άνθρωποι το αισθάνονται αυτό το πράγμα. Απλά δεν μπορούν να δώσουν εξήγηση τι είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, η κατανόηση. Τώρα, παράδειγμα, εσείς παίρνετε λίγο τις γνώσεις τσούκου-τσούκου, μπαίνετε στο κλίμα. Αρχίζει λίγο αυτή η ομίχλη να φεύγει, δηλαδή, και βλέπετε τα πράγματα λίγο πιο ρεαλιστικά και κατανοείτε για ποιο λόγο σας συμβαίνει ό,τι σας συμβαίνει. Φανταστείτε τώρα πόσοι άνθρωποι, έτσι, εντάξει, τώρα εδώ 20-30 άτομα, τίποτα, έτσι, φανταστείτε πόσος κόσμος κάτι αισθάνεται ότι. Το θέμα ποιο είναι, ότι αποδίδει αυτό το αισθάνεται ότι κάτι δεν πάει καλά, νομίζει ότι έχει πρόβλημα. Ενώ δεν έχει πρόβλημα. Δηλαδή δεν του εξήγησε κάποιος ότι κοίταξε να δεις, είναι η διαμάχη στην ηθική. Ωραία, στην ηθική σου. Πρέπει να γνωρίσεις την προσωπικότητά σου. Πρέπει να πάρεις γνώσεις. Δεν του λέει κάποιος κάτι τέτοιο. Το άτομο αισθάνεται κάτι, ότι κάτι δεν πάει καλά. Βλέπει ότι και στο κομμάτι το οικονομικό βλέπει ότι επαναλαμβάνονται συνέχεια τα ίδια πράγματα. Δηλαδή βγάζει λεφτά, μετά τα χάνει με τη μία. Χάνονται από εδώ από εκεί. Ωραία. Ειδικά παράδειγμα η αποστολή 4 που χάνει, δουλεύει και παίρνει μόνο 2,5% από όλη την ενέργεια που έχει καταβάλει. Θα πει κάποιος πω δεν είναι δίκαιο. Δίκαιο, ξεδίκαιο, έτσι είναι. Γιατί στην ουσία υπάρχει εξήγηση γιατί συμβαίνει, γιατί είναι τόσο μικρό. 2,5% μόνο. Γιατί πολύ απλά, επειδή έχει πάρα πολλούς στόχους, δεν τους υλοποιεί. Καταλάβατε, δηλαδή θέλει, αλλά δεν κάνει τίποτα. Η δυστυχία δηλαδή στην ουσία, η δυστυχία της αποστολής 4 είναι ότι τους στόχους δεν τους υλοποιεί. Ενώ έχει πάρα πολλούς στόχους.
Ή παράδειγμα αποστολή 7. Πολύ εύκολο έτσι κλακ να χάσει μείον 200%. Μόνο στην αποστολή 7 συμβαίνει αυτό. Δηλαδή τόσο ποσοστό, δηλαδή θυμάστε που σας είχα πει το διάγραμμα που για την κάθε προσωπικότητα πόσα χάνει, ας πούμε, ή πόσο, έτσι, δηλαδή όταν υπάρχει η διαμάχη. Μόνο στην προσωπικότητα, μόνο στην αποστολή 7 είναι μείον 200%. Δηλαδή δούλεψε 100%, έχει παράξει 100% ενέργεια και η απολαβή είναι μείον 200%. Γιατί? Γιατί είναι χάος μέσα. Η ενέργεια είναι κάτω, στα κάτω ενεργειακά κανάλια. Ή παράδειγμα για την αποστολή 9. Μπορεί να είναι 1%, μπορεί να είναι 100%. Είναι άγνωστο, ερωτηματικό. Ναι, βλέπετε, δηλαδή υπάρχει ένα περιθώριο. Μπορεί να είναι 1%, μπορεί να είναι 100%. Μπορεί να είναι κάτι ενδιάμεσο, μπορεί να είναι 30%, μπορεί να είναι 60%. Είναι άγνωστο με λίγα λόγια. Αλλά έχει ένα εύρος από το 1 μέχρι το 100%. Ή στην προσωπικότητα 1 μέχρι 30%. Δηλαδή κατέβαλε, έδωσε το 100% της ενέργειας, προσπάθεια, αν το θέλετε έτσι, και πήρε maximum 30%. Δηλαδή για να πάρει το 100% η προσωπικότητα ή η αποστολή 1, θα πρέπει να παράξει δουλειά για 300% για να πάρει το 100%. Επαναλαμβάνω, όταν υπάρχει διαμάχη στην ηθική, διαφορετική περίπτωση, 100%, 100%. Τρία, 6, 8, 100%. Γιατί τόση αδικία? Βλέπω τον αριθμό σας, λέει. Εγώ βλέπω ότι πρέπει να ανοίξετε κανάλι για να κάνετε όπως κάνω εγώ τα live, να κάνετε κι εσείς αυτό που στις γνώσεις που έχετε. Τι προσωπικότητα, ποια είναι η ημερομηνία γέννησής σας, γράψτε λίγο. Starway. Stairway. Γράψτε την ημερομηνία γέννησής σας. Μην χάνετε το χρόνο να δείτε τι και πώς. Εγώ τη δικιά μου ανάλυση την έχω κάνει εδώ και πολύ καιρό. Ναι, γνωρίζω αριθμολογία. Γράψτε την ημερομηνία γέννησής σας. Δεν δίνω προσωπικά στοιχεία. Κρίμα.
Πολύ ωραία. Αφού έχετε τέτοιες γνώσεις, μπορείτε να ανοίξετε έτσι live όπως κάνω εγώ και να μοιράζετε τον κόσμο τις δικές σας γνώσεις. Στη σχολή, σας το έχω πει αυτό, στη σχολή μπορώ να πω ότι 80% είναι γυναίκες και από το 80% αυτών των γυναικών, κυρίως ηλικίες, έχει και τμήμα για νέους μέχρι 33 ετών, αυτοί που δεν έχουν μπει στον επαγγελματικό, στην αποστολή τους, έχει ξεχωριστό τμήμα, δηλαδή μόνο για τους νέους. Και έχει στο άλλο το τμήμα που είναι όλοι, δηλαδή από τα 33 και μετέπειτα, είναι νέοι στην ουσία, έτσι, 33, γυναίκες, έτσι, 40 και εκεί γύρω. Πάρα πολύ κόσμο. Έχει και μεγάλους, έχει και κάτι 70 είχε. Ναι. 60 είχε ένα 10%, 15% έρχονται και μεγάλης ηλικίας, ναι. Τι ήθελα να πω. Από αυτές τις γυναίκες ένα ποσοστό, πόσο θα έλεγα, κάπου στο 20%, μπορεί και παραπάνω να είναι, γύρω στο 30%, θα σας γελάσω, αλλά είναι αυτές που με τον ΑΒ τρόπο είχαν ασχοληθεί με κάτι, είτε ταρό, είτε αριθμολογίες, είτε κάτι άλλα, και εγώ δεν τα ήξερα, μου τα λέγανε που συζητούσαμε εκεί γενικά με τον κόσμο και με αυτές τις κοπέλες, τέλος πάντων, έτσι, για να καταλάβω τι και πώς, και τους ρωτούσα, ας πούμε, και ποιος είναι ο λόγος που πήρατε απόφαση να μάθετε και αυτή την επιστήμη, ας πούμε. Καταρχήν είπαν δύο πράγματα, δύο ισχυρά επιχείρηματα. Λέει, το πρώτο είναι ότι η επιστήμη Σιουσάι δίνει βαθιά κατανόηση, δηλαδή όχι μόνο ερμηνεία, γιατί συνήθως αυτά τα αριθμολογίες και αυτά είναι μια ερμηνεία η οποία πολύ απλά το ακούς και εντάξει. Εδώ όμως η επιστήμη Σιουσάι σου δίνει κατανόηση πώς μπορείς να βγεις από την υποκειμενική πραγματικότητα στην αντικειμενική, γνωρίζοντας τους κανόνες, έτσι, το πώς λειτουργεί όλη αυτή η ιστορία. Γι' αυτό και έχει τόσα πολλά διαγράμματα. Δηλαδή, αν βρεθείτε σε ένα masterclass που θα στο μέλλον, αν τύχει και βρεθείτε, θα δείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλά διαγράμματα τα οποία αναλύουν, έτσι, πώς δουλεύει αυτό το εγώ και ούτω καθεξής. Αυτό είναι το πρώτο επιχείρημα. Και το δεύτερο επιχείρημα είναι, λένε ότι όλα αυτά θέλανε δηλαδή περισσότερο να υπάρχει αναγνώριση, γιατί απλά έτσι να υπάρχουν ερμηνείες και όλα αυτά τα έχει ο κόσμος, τα έχει, πώς το λένε, τα βλέπει σαν δεν τα δίνει και τόσο σημασία, να το πούμε έτσι. Ενώ όταν είναι κάτι από το πρίσμα της επιστήμης και είναι κάτι το οποίο έχει αναγνωριστεί, το βλέπει διαφορετικά. Και το γεγονός ότι ο δάσκαλος, ο ιδρυτής δηλαδή της επιστήμης, συνέχεια και ο ίδιος εξελίσσεται αλλά και εμπλουτίζει την ίδια την επιστήμη του, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή δεν είναι απλά έκανε κάτι και τελείωσε. Δηλαδή αυτός βρίσκεται στην αποστολή του, είναι αποστολή 4, που σημαίνει ότι μέσω των γνώσεων που του έρχονται θα πρέπει τη γνώση αυτή να την μεταφέρει σε άλλους. Δηλαδή να είναι η αιτία επιτυχίας άλλων ανθρώπων. Αυτή είναι η αποστολή του. Αλλά εντάξει, ο καθένας ανάλογα στο σημείο εξέλιξής του χρειάζεται και τις αντίστοιχες γνώσεις, με την έννοια το πόσο βάθος έχουν οι γνώσεις. Κάποιος θέλει να εξοικονομήσει χρόνο. Θέλει μπαμ γρήγορα αποτελέσματα. Κάποιος το ερευνά από εδώ, από εκεί, από εδώ, από εκεί. Ωραία.
Ο καθένας ό,τι προτιμάει, δεν έχει καλό κακό. Λοιπόν, άρα κάποιος μετά τα 33 έχει τα χαρακτηριστικά της αποστολής. Ναι, η προσωπικότητα συνεχίζει να... Δηλαδή, της προσωπικότητας αν είναι διαφορετική, είναι διαφορετικός ο αριθμός. Ωραία. Εσείς είστε 2-2, δεν είστε, αν θυμάμαι καλά. Δηλαδή και προσωπικότητα και αποστολή. Ναι, άμα είναι διαφορετικός, τότε είναι το 30% θα λέγαμε από την προσωπικότητα, δηλαδή τα θέλω συνεχίζουν, αλλά πλέον οι πράξεις θα είναι οι πράξεις τους στην ουσία είναι. Δηλαδή κοιτάμε την αποστολή μετά τα 33. Δηλαδή αν παράδειγμα στη δουλειά σας θέλετε να πάρετε άτομο, έναν πολιτή, δεν θα πάρετε κάποιον που δεν είναι στην αποστολή του προσωπικότητα. Καταλάβατε, γιατί μπορεί να έχει τα χαρακτηριστικά του πολιτή, αλλά
θα μπορεί να θέλει να τα αξιοποιεί, μπορεί να μην θέλει. Δηλαδή είναι υπό αμφιβολία το αν θα φέρνει εις πέρα στη δουλειά. Καταλάβατε. Ενώ μετά τα 33 έτη είναι πλέον η αποστολή, δηλαδή έχει μεγαλύτερη επιρροή. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει αλλιώς, να σου το πω διαφορετικά. Είναι οι πράξεις του. Δηλαδή αν είναι προσωπικότητα 1 και αποστολή 5, θα είναι στρατηγικός πολιτής. Αν είναι 2-5, θα είναι διπλωματικός πολιτής. Γιατί όσο να έχει, όπως και να έχει, δεν φεύγει αυτό, όπως το λένε, δηλαδή το εγώ, δηλαδή αυτό το πρόγραμμα του νου δεν εξατμίζεται. Απλά αρχίζουν να αλλάζουν οι ενέργειες, θα λέγαμε μέσα. Δηλαδή συνδεόμαστε δηλαδή στην ουσία ο αριθμός της αποστολής, έτσι, αυτός ο αριθμός, το ψηφίο αυτό, η ενέργεια αυτού του ψηφίου είναι αυτή που θα έρχεται στην ουσία στο άτομο. Έτσι, γι' αυτό και αλλάζουν οι σκέψεις. Δηλαδή πριν, ας πούμε, μπορούσε να πει ότι εγώ δεν το κάνω αυτό. Μετά όμως δεν μπορεί. Είναι στην ουσία αν το θέλετε, το κάρμα του. Αν είναι 7-5, 7 είναι άμεση πραγμάτωση. Άρα πολιτής που αν δεν υπάρχει πειθαρχία σώματος, είναι λίγο, θέλει λίγο, εδώ λίγο, επειδή είναι το 7 προσωπικότητα, θα το φρενάρει. Αν υπάρχει διαμάχη στην ηθική, θα υπάρχει ένα φρενάρισμα, θα λέγαμε. Δηλαδή, από τη μία, αυτό που θα πρέπει να κάνει είναι αυτό το καινοτόμο να το ενσωματώσει άμεσα, αλλά αν υπάρχει διαμάχη, θα έχει αυτό την απειθαρχία και το χάος. Οπότε σαν πολιτής δεν θα μπορέσει να αναδειχθεί σαν πολιτής, να αξιοποιήσει δηλαδή τις ικανότητες του πολιτή. Άρα υπάρχουν και τα θέλω της προσωπικότητας μετά τα 33, φυσικά. Πού, αυτά δεν φεύγουνε. Αλλά το εγώ, το εγώ θα αναζητά την αναγνώριση και μέσω της αναγνώρισης θα απολαμβάνει, θα ικανοποιείται.
Όλες οι προσωπικότητες θέλουν την αναγνώριση. Και όλες οι προσωπικότητες απολαμβάνουν και ικανοποιούνται. Δηλαδή στο 7-5 μπορεί παράδειγμα αυτός ο πολιτής να πουλάει κάτι καινοτόμο. Σούλα, εσύ είσαι στα 7-5. Δηλαδή, τι δηλαδή. Πολιτής που πουλάει κάτι καινοτόμο. Καινοτομία. Καινοτόμο, ναι, καινοτόμο. Κάτι που έχει δημιουργήσει η Αποστολή 4, παράδειγμα. Εντάξει, αυτό δεν μπορείτε να το βρείτε εσείς, αλλά θέλω να σας πω ότι κάτι το οποίο είναι καινοτόμο και προσφέρει όφελος, γιατί εσείς στην ουσία, σαν Αποστολή 5, επειδή έχετε αναπτυγμένη τη λογική σας, πάντοτε κοιτάτε αν κάτι έχει όφελος. Δηλαδή για εσάς κάτι το οποίο, κάτι που δεν έχει όφελος, για εσάς ας πούμε, δεν ασχολείστε. Πρέπει να έχει κάτι να έχει όφελος. Οπότε αυτό το καινοτόμο, αν προσφέρει και κάποιο όφελος, ωραία, μπορείτε να το πουλήσετε πάρα πολύ εύκολα. Όφελος, σωστό. Για σας η λέξη κλειδί είναι σωστό, δηλαδή να γίνονται σωστά πράγματα. Τη σωστή διατροφή την έχει εφεύρει η Αποστολή 5. Με τι ασχολείστε, με πωλήσεις? Μόνο αν ασχολείστε με πωλήσεις θα σας επιστραφεί αυτή η ενέργεια πίσω.
Λοιπόν, ωραία, 22-11. Ωραία φίλοι μου, οπότε εγώ θα σας αφήσω για σήμερα. Ευχαριστώ όλους εσάς που ήσασταν σήμερα στο live. Να σας ευχηθώ να έχετε καλό βράδυ, να έχετε καλή ψυχική και σωματική υγεία και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για κάπου εκεί στο μέλλον. Μέχρι τότε να είστε καλά. Σας εύχομαι.